προς καταράκτες και εδώ έχει περπατώ στα μονοπάτια με δική μου ευθύνη. Το ωραίο θέλει κόπο και ο κόπος σεβασμό. Και θα σεβαστούμε και θα έχουμε και ευθύνη. Έτσι. Καλημέρα σας. Χαιρετώ το φίλο μου τον Ηλία. Καλημέρα. Συνάντηση με το φίλο μου. Συνάντηση με το φίλο μου. Θα έχουμε εξαιρετική εκδρομή. Καλημέρα οδηγέ. Καλημέρα. Από δεξιά θα πάμε πάνω. Θα γυρίσω Για να φύγουμε, ναι, θα κάνεις μια Κυριακή. Έχω σαν να μην κλείσει και τον δρόμο. Έλα, καλημέρα Κυριακή. Α, μην ξέρουν. Ένα κοχώρι εδώ πέρα. Γεια σου. Συνάντηση με το φίλο μου τον Ηλία, τον μεγάλο, τον τεράστιο ποιητή. Καλώς ήρθατε, τα σέρνη μας. Και βέβαια μετά θα πάμε πάνω στις Βάθρες. Το θεατράκι στο Γιαννακοχώρι. Εδώ ένα μικρούλικο. Βλέπουμε την βιβλιοθήκη. Πολιτιστικός Σύλλογος Γιαννακοχωρίου. Βιβλιοθήκη Ηλίας Τσέχος. Προς τιμήν του φίλου μου. Προς τιμήν του φίλου μου του Ηλία. Θα πάμε Ηλία, πάμε να δούμε λίγο τη βιβλιοθήκη. Φώτα. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη προς τιμήν του φίλου μας Ηλία Τσέχου, του μεγάλου ποιητή. Από ό,τι λέει ο ίδιος, πόσα βιβλία έχει Ηλία? 20.000 βιβλία. 20.000 βιβλία σε ένα μικρό χωριό, το Γιαννακοχώρι. Τι να πω δηλαδή. Ενθυμήματα Γιάννη Ρίτσου. Αφιερώματα στα βιβλία Γιάννης Ρίτσους. Είναι μεγάλη μας η χαρά. 20.000 βιβλία από το 2010 τα εγγένεια. Σπουδαία εγγένεια. Ολοήμερη γιορτή εδώ με Πέλα και η Μαθία, με όλους τους πολιτικούς, με όλους τους καλλιτέχνες, με όλους τους συγγραφείς. Έχουμε έκτοτε μέχρι τον κορονοϊό δανείστηκαν γύρω στα 10.000 βιβλία. Επισκέπτες έχουμε φτάσει στους 7.500 με 8.000. Εδώ είναι το παιδικό τμήμα. Εδώ έχουμε την αρχαία ελληνική γραμματεία. Μάλιστα. Και εκεί έχουμε θέατρο και σινεμά, βιβλία για το θέατρο και σινεμά. Που ακόμα και η Νάος, η βιβλιοθήκη της δεν το έχει. Έρχονται ηθοποιοί και θεατρικοί συγγραφείς και αναζητούν βιβλία εδώ. Το τμήμα. Υπέροχα. Αυτοί οι πίνακες εδώ είναι προσφορά των καλλιτεχνών από τα εγγένεια της βιβλιοθήκης. Πάρα πολύ ωραία. Τα βιβλία, άλλες δωρεές, άλλα αγορασμένα. Τα πιο πολλά είναι δωρεές πολλών ανθρώπων. Είμαστε τυχεροί, να πω την αλήθεια. Ένα χαϊκού τώρα αυτή τη στιγμή, Ηλία. Τώρα. Για τη βιβλιοθήκη σας. Τώρα χαϊκού για τη βιβλιοθήκη, τώρα. Και 17 Ένα ποίημα. Δεν χρειάζεται να είναι χαϊκού, δεν χρειάζεται να είναι χαϊκού. Ένα ποιηματάκι. Υπερρεαλιστικό, με ό,τι επιθυμείς, ό,τι επιθυμείς. Ναι ή όχι, η ζωή επανάληψη. Δεν αγαπώ τις επαναλήψεις. Πίνω τον καφέ πικρό, όπως πικρή είναι η ζωή. Μη σας γελάει ζάχαρη. Η μάνα μου λέει, έλεγε, δεν είναι πικρή η ζωή, μικρή είναι. Ή σταγόνα ή ωκεανός, το πείμα. Μπράβο ρε Ηλία, χαίρομαι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με το λόφο της κράστας και στα πόδια του λόφου είναι το φαράγγι της κράστας. Λοιπόν, στην ποίηση, να δούμε τι συμβαίνει και πώς τα βλέπει ο ποιητής. Είναι το Λωτός δεν ξεχνά, είναι η 14η ποιητική συλλογή του Ηλία Τσέχου. Η ποίηση. Η ποίηση πάντα να κερνά ένα χαστούκι και να σε αφήνει να κερνάς δύο. Η γραφή. Έγραφα ή γράφω, συνειδητοποιώ πως έπρατα ή πράττω για να ζήσω τον κόσμο που ήθελα να ζήσω, όχι αυτόν που ζω. Από παράδεισο σε παράδεισο. Έτσι κι αλλιώς οι κακοί θα πάνε στον παράδεισο όπως στη γη. Οι καρδιές μας. Έχει το δέρμιο μία καρδιά σαν τη δική μου. Έχει μία σαν τη δική σου, την άγνωστη.
άλλη μία μοναδική, την δική του. Εκεί μην τρέχεις, τερματίζεις πρώτος. Η νεολαία λερώνει τα γεράματά της. Κάποια χιόνια μίας ημέρας δεν θα λιώσουν. Άνοιξη φέτος δεν θα απεργήσει. Το σύνολο της νιώτης θα αργήσει. Κατοίκον η κατάρα των ανθρώπων. Το δώσιμο ήταν η πιο πρωτόγονη ανάγκη. Το που το χθες, το που το σήμερα, το που το αύριο, χαμένα. Απλή μέθοδος των τριών. Δεν αναστηλώνεσαι όταν και ένας χάνει. Ημέρες νύχτες σάβανες, ψεύτης όταν είσαι το άλοθη σου. Όσο λαδώνεται ο καιρός, πεθαίνεις. Στην τσέπη ένα μεσημέρι. Δεν έχει απαντήσεις όσο πας, μήτε όταν επιστρέφεις. Να ιτηθούμε ή να μας νικήσετε. Δίχως να λιγοστεύεις ευτυχία τη ζωή, η ποίηση την πολλαπλασιάζει. Κανένας φλέβες οι σκουριές και αίμα από το θάνατο, θάνατος έρχεται. Και αν αργώ θυσιάστε με, οι κόποι μου έχουν γραφτεί. Μόνον οι ποιητές πεθαίνουν στα ποίηματα. Χειρονομίες αμελέτητες. Δεν αγαπάει γνώση, ρημάζουν στα ρεκόρ οι αθλητές. Το χρήμα αυνανίζεται, γάμος ευτελίζεται, οι αναγνώσεις επίσης. Δεν είναι γονείς τα παιδιά. Τα σχολεία να πάνε σχολείο. Τα ποίηματα ας πάνε να δουλέψουν. Σπούδαζε συνεννόηση, η προσευχή έχει τέλος, γλώσσας βάζανα πολλά. Πάει να τελειώσει το ποίημα, δεν θέλει, δεν πάει, τρέχει να προφτάσει, αύριο λέει. Τόσα κακά, τάκα, σπουδαγμένη και αμόρφωτη, κουρελιασμένη. Στο μαξιλάρι. Σαν γέρνω το κεφάλι μου, γέρνω και στο μυαλό μου πως ανεμίζουν τα μαλλιά, τα βράχια πιο πικρά στο αίμα καταράχτες. Βροχές στο μαξιλάρι μου, χιόνι να με σκεπάζει, να ξημερώνομαι, που μέταξα να λιώνομαι και εσύ δεν σπέρνεις τις ανάσες σου να ζήσουν πιο πολύ τα ακροκέραμα πολύ. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα, είναι εξαιρετικό και για μένα το να σας διαβάζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φτάσαμε στη Μεταμόρφωση και από εδώ θα ξεκινήσουμε προς τους καταράκτες και τις βάθρες με τα ονόματα των μουσών, κάποιων μουσών, όχι όλων. Ένα πλάνο από τη Μεταμόρφωση ναούς. Δήμος Νάουξας. Εγώ ψάχνα να προχνείς άμπελο φάσουλα να βρω και σαλάτα με τα ψάρια. Ναι, κάναμε. Τα περάσαμε. Εκεί έχει αρκετά. Έχει και ζωντανά. Άνας είναι, ήτανε. Πήρε το πακέτο φαντάζομαι και αφού πέρασαν τα 5 χρόνια τα νόμιμα. Γεια σου Ηλία! Οδηγέ μας! Πάντα καλά! Στο επίπεδο πως Τσέχος. Ναι, Τσέχος. Με Σαλόνικα Βιού, ο Τσέχος Ηλίας μας οδηγεί μαζί με την Κική. Περιμένουμε λίγο τον Αβραάμ. Εσύ βλέπεις και μια περίπτωση. Δηλαδή από εδώ θα δείτε αυτό το ληφθία, θα γυρίσετε εδώ και από εδώ κάτω οι κάτω βάθρες
και ξαναγυρίζετε εδώ για να έρθετε εδώ στη μεταμόρφωση και πάλι στο χωριό. Από εκεί ξεκινήσαμε. Ένας μικρός χάρτης. Είμαστε ακριβώς εδώ. Ιερός Ναός Μεταμορφώσεως. Θα πάμε στη συνέχεια θα πάμε μέχρι τον Καταράκτη και θα περάσουμε το ποτάμι για να πάμε μέχρι τη Γαλαρία. Η Γαλαρία είναι δόθε. Θα επιστρέψουμε, θα πάρουμε μια καινούργια διαδρομή και εδώ δεξιά είναι οι κάτω βάθρες και θα ξαναγυρίσουμε εδώ για να πάμε, να ξανάρθουμε εδώ για να πάμε πάλι στο χωριό. Ανεβήκαμε, περπατήσαμε αυτόν τον δρόμο, θα κάνουμε αυτό το κομμάτι μέχρι τη Γαλαρία. Έλα να δεις τι ωραία εικόνα εκεί. Διάθεση στο Καταράκτη. Wow! Ελάχιστο νερό, θα βγουν οι Ινδές χορεύτριες σε λίγο. Εννοείται, τι... Το ποτάμι να τη δείτε από μακριά. Στην τρίτη βάθρα θα είστε τόσο κοντά στο ποτάμι και στο κολύμπι, θα το χαρείτε πάρα πολύ. Παιδιά, είναι Πιαστείτε και από το σκηνή. Είναι όλο, ναι, είναι πάρα πολύ κατηφορικό. Οι κάτω βάθρες δεν είναι αυτές. Κάτσε να πάω τελευταίο. Εγώ θέλω να παίρνω. Το αργά παιδιά είναι το κλειδί της ευτυχίας μας. Και η ανάβαση είναι πάλι έτσι σκαλοπατάκια. Πιο εύκολο είναι η ανάβαση. Όχι, γιατί γλιστράει. Η ανάβαση πάντα είναι πιο εύκολη. Παιδιά, πλάγια, τα πόδια σας πλάγια, όχι σε ευθεία. Και μη βιάζεστε. Εσύ πάει ευθεία, βάλε το πόδι σου, Δέσποινα είναι όχι. Αλεξάνδρα, λοξάλοξα πουλάκι μου και θαραλέα. Μη στεναχωριέσαι, είναι και άλλοι που δεν ξέρουν να περπατάνε στο βουνό. Παιδιά, είναι ζόρικα εδώ. Ναι, είναι, αλλά αφού όλοι έτσι κι εμείς. Κρατηθείτε από το σκηνή. Απλά για να κάνω το σταυρό μου. Λοξό το πόδι, μπράβο, έτσι. Σκυλολαβές. Άντε σας αναμένουμε. Και εσείς δεν θα μας συνοδεύσετε? Εγώ θα σας περιμένω στο ψωφί. Αυτό είναι, μπράβο, συνεχίστε. Χάραξε πορεία. Θα αισθανόμαστε ήρωες. Ότι καταφέραμε κάτι σε χώρα. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι που λένε ξεπερνάω τα εμπόδια. Δεν μπορώ. Μπορείς. Βάλε αυτό κάπου να σε θεραπευτεί έτσι καλά. Σε παραδέχομαι, πρέπει να ηγείς της εκδρομής, μπορείς. Έτσι, μπορείς. Λοιπόν, έλα, θες να βάλει την δώση. Εδώ έχει μια τεράστια ανηφόρα. Άχρηστέ μου. Έλα, ναι, μπράβο. Και τώρα το επόμενο βήμα. Εμένα να με κυνηγάνε οι Γερμανοί πάρα. Θα κάτσε να σταθεροποιηθείς. Αξιολόγησε. Αξιολόγησε, έλα. Χάραξε να πω να φεύγει. Και από εδώ είναι, ας πούμε. Άμα θέλετε περιμένετε λίγο να περάσουν και οι τελευταίοι. Κάτσε εδώ τώρα να δούμε μήπως από εκεί είναι πιο εύκολο. Αυτό είναι πιο δύσκολο από ό,τι το πιάνει. Εκεί είναι πιο εύκολο. Σίγουρα. Τώρα εγώ φεύγω πίσω άνετα. Πού πήγες από εκεί, παιδί μου, δεν πρόκειται καμιά φορά να ανέβεις. Αμάν. Κάνε πίσω, δεν πάει από εκεί, δεν πάει. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τέτοιο που έχει. Θα φύγετε, ναι. Θα φύγετε στην άλλη διαδρομή. Τώρα κάνεις και το φωτογράφο. Θα το πάρω μετά στο σχέδιο. Έχει ταμπέλα που λέει Ναός Μεταμορφώσεως. Δηλαδή δυσκολίες πώς είναι. Πάνε όλοι μόνο.
Φτάσαμε στον πρώτο καταράκτη. Ναι. Ποιος εσύ ρε? Ποιος είσαι, τίνος είναι? Τίνος είσαι εσύ ρε? Τίνος είσαι? Ποιος είσαι? Πες το. Πες το. Ποιος τον έφερε ρε παιδιά? Αφού δεν τον είχαμε μαζί μας. Α, τι κούκλος. Δικό σου είναι? Όχι, αφού δεν τον είχες μαζί σου. Ποιος τον έφερε? Μα, δεν έχει κανέναν εδώ ρε παιδιά. Το οποίο στην Ομίχλη, ο Αγγελόπουλος μας λείπει. Το μετέωρο βήμα του Πελαργού. Χωρίς πελαργούς. Ομίχλη. Πάρα πολύ ωραία, όμορφα. Φθινοπορεινό τοπίο. Με τα φύλλα όλα πεσμένα. Και τα χρώματα μοναδικά, υπέροχα, φανταστικά. Αφροδίτη έχει φαντάσματα. Ένα ομιχλώδες τοπίο, αλλά πανέμορφο, πραγματικά σήμερα είναι ιδανικά. Δεν πήγαμε ούτε και εμείς την άλλη φορά, αλλά δεν είναι κάτι, ας πούμε, άμα θέλετε να πάμε, θα πάμε, δεν γίνεται έλος. Ό,τι θέλει το team, είπαμε. Ναι. Αλλιώς εδώ... Και είναι και η ώρα τέτοια, είναι μια... Και εκεί θα βουτήξεις! Ναι, σίγουρα. Σίγουρα όχι! Δεν θα να πάω στην άλλη. Αφροδίτη, άιντε έτοιμη είσαι έτοιμη Αφροδίτη, είσαι έτοιμη! Άντε Αφροδίτη, πάμε! Μπες! Μπες παιδί μου! Ποιος θα μπει? Γιώργο, έτοιμος είσαι? Γιώργο, θα πέσεις? Έτσι το πάμε! Α, οι άλλες είναι πιο ζεστές. Τολμηρή η Αφροδίτη! Από τους αφρούς της θάλασσας γεννήθηκε. Άλλος τολμηρός.
Ποιος είναι ο άλλος τολμηρός, κανένας? Νάτος κι ο άλλος το τολμηρός, Γιώργο! Εγώ λέω, ξέρω εγώ, δεν πιστεύω, άστο. Άλλη φορά. Γιατί το λες αυτό? Τσούδι. Γεμάτο οξυκές εδώ, γεφυράκι, καταράκτες. Φύση, άγρια φύση, ομορφιά. Μας αγκαλιάζουν οι οξυκές. Ωραία, δεν θα το μέναμε εδώ. Αλλά θα βαριόμουν. Το ντοκιμαντέρ, αν το έχεις δει εδώ το ντοκιμαντέρ.